Πολλές φορές, κατά τη διάρκεια των συνεδριών, μου λέτε ότι όλα αυτά που λέμε ή όλα αυτά που διαβάζετε πέραν από τις δικές μας συνεδρίες, στο γενικότερο χώρο της αυτοανάπτυξης, της πνευματικότητας, ότι είναι κάτι πολύ θεωρητικό. Αυτό που έχω λοιπόν να σας πω είναι ότι δεν είναι καθόλου θεωρητικό. Και θα φέρω ένα παράδειγμα για να σας το εξηγήσω. Όταν πηγαίνουμε στο σχολείο και κάνουμε για παράδειγμα ευκλήδιο γεωμετρία, ο δάσκαλος παραδίδει το μάθημα, μας διδάσκει το Πυθαγόριο θεώρημα και είναι στη δική μας ευθύνη όταν θα πάμε στο σπίτι μας να ανοίξουμε το βιβλίο μας, να μελετήσουμε τη θεωρία, να ανοίξουμε το πρόχειρό μας και να κάνουμε τις ασκήσεις μας, τις ασκήσεις τις οποίες μας έχει προτείνει ο δάσκαλός μας. Αντίστοιχα λοιπόν, όταν δίνουμε μία άσκηση όπως είναι μία άσκηση συγκέντρωσης ή μία άσκηση διαλογισμού η οποία μπορεί η οποία σας ενισχύει στην καθημερινότητά σας, αυτό τι σημαίνει? Ότι παίρνω αυτή την άσκηση και την εφαρμόζω καθημερινά στη ζωή μου. Αν για παράδειγμα λοιπόν λέω ότι ξέρεις, σου προτείνω κάθε πρωί πριν από τη δουλειά σου να κάνεις ένα διαλογισμό. Και έχουμε εξηγήσει τι άσκηση διαλογισμού χρειάζεσαι, ποια είναι η κατάλληλη για εσένα, ή μια άσκηση συγκέντρωσης, ή μια άσκηση η οποία ηρεμεί το νευρικό σου σύστημα, την οποία έχουμε πει ότι θα την κάνεις το πρωί, το μεσημέρι, το βράδυ, ανάλογα. Αλλά ας πάρουμε το πρωινό παράδειγμα. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Ότι κάθε μέρα πριν πάω στη δουλειά μου, βάζω το ξυπνητήρι μου 10 λεπτά νωρίτερα και κάνω αυτή την άσκηση. Κάθε μέρα. Αυτή είναι η πρακτική εφαρμογή της πνευματικότητας. Και τι είναι αυτό που συμβαίνει? Ότι όταν αρχίσω να κάνω αυτή την άσκηση συγκέντρωσης, την άσκηση ηρεμίας του νευρικού συστήματος, την άσκηση διαλογισμού, κάθε μέρα αρχίζω και βιώνω τον εαυτό μου με ένα διαφορετικό τρόπο. Το βίωμα η μία μέρα χτίζει πάνω στην άλλη. Έτσι ύστερα από 10 μέρες, ύστερα από 20 μέρες που θα κάνω την άσκησή μου, θα είμαι εντελώς διαφορετικός άνθρωπος. Γιατί θα επικοινωνώ με τον εαυτό μου διαφορετικά, θα επικοινωνώ με τους άλλους ανθρώπους διαφορετικά, θα επικοινωνώ στη δουλειά μου διαφορετικά, γιατί ξύπνησα το πρωί και έκανα αυτή την άσκηση. Όπως κατά τον ίδιο τρόπο, όταν κάνω την άσκηση της ευκληδίου γεωμετρίας και μαθαίνω το Πυθαγόριο θεώρημα, μόλις μάθω την πρακτική απλή εφαρμογή του Πυθαγορίου, μετά πάω σε πιο εξελιγμένες ασκήσεις, σε πιο δύσκολες ασκήσεις. Και όταν φτάνω πλέον, γιατί το Πυθαγόριο θεώρημα το μαθαίνω στην πρώτη λυκείου συνήθως, και όταν θα φτάσω στην τρίτη λυκείου και θα δώσω εξετάσεις πανελλήνιες, στη φυσική που θα μου ζητηθεί να λύσω μια άσκηση, θεωρείται δεδομένο ότι γνωρίζω το Πυθαγόριο θεώρημα. Και αργότερα, όταν μπορεί να είμαι αρχιτέκτονας, μηχανικός ή κάτι άλλο και πρέπει να εφαρμόσω όλα αυτά τα οποία γνωρίζω, το Πυθαγόριο θεώρημα είναι ήδη μέσα μου και παίζει. Και ήδη εφαρμόζεται. Το ίδιο ισχύει και με την πνευματικότητα, γιατί ύστερα από 20 μέρες, 30 μέρες που θα κάνω την άσκησή μου, θα φτάσω σε ένα άλλο επίπεδο επικοινωνίας με τον εαυτό μου. Θα αρχίσω να καταλαβαίνω άλλα πράγματα. Το νευρικό μου σύστημα θα είναι πιο ήρεμο. Θα επικοινωνώ διαφορετικά με τους ανθρώπους γύρω μου. Και μετά θα πάω στο επόμενο βήμα, που είναι αυτό που μου ζητάτε. Δεν θέλω να επηρεάζομαι από τους άλλους. Θέλω να είμαι πιο συγκεντρωμένος στον εαυτό μου, πιο συγκεντρωμένη στον εαυτό μου. Έτσι λοιπόν γίνεται η εφαρμογή της πνευματικότητας στην καθημερινότητα. Η πνευματικότητα είναι κομμάτι του εαυτού μας. Δεν είναι κάτι έξω από εμάς θεωρητικό που δεν εφαρμόζεται. Άρα παίρνω αυτό που μου δίνεται και το εφαρμόζω. Αυτά λοιπόν για σήμερα.